Μα τι είναι αυτά που λες? Μόλις ήρθες εδώ και φεύγεις. Όλο έρχεσαι και φεύγεις, έρχεσαι και φεύγεις. Απαράδεκτο. Και τώρα λες ότι θα φύγεις ξανά? Δυστυχώς ναι, αφεντικό, πρέπει να ξαναφύγω. Πήρες το άρθρο για την Κρήτη, Τώρα εγώ και ο Μαχ ξαναπάμε στην Ελλάδα. Όλο ταξιδάκια μου είσαι. Ναι, τα λέμε. Γεια σου, Μικ. Αντίο, Μικ. Να η πίτσα σου. Ποιος πήρε το πατίνι μου, Καθόλου άσχημη για επτάμερη πίτσα. Θες να δοκιμάσεις, Κλέμι? Καλά, ό,τι πεις εσύ, Ντον Μισελ, βέβαια. Ορίστε λοιπόν. Πιτσαμούρι. Λούστηκα τη μοτσαρέλα. Για την Ελλάδα λοιπόν. Ακούγεται σαν Ολυμπιακή αποστολή, Μαχ? Και βέβαια, φίλε. Λοιπόν, θα πάμε πίσω 2.000 χρόνια στην αρχαία Ελλάδα. Έναν από τους πιο ανεπτυγμένους πολιτισμούς της αρχαιότητας. Ο Όλυμπος είναι στην Ελλάδα λοιπόν, Στον Όλυμπο πίστευαν ότι κατοικούσαν οι Έλληνες θεοί. Α, κοίτα, ο Ερμής, ο φτερωτός αγγελιοφόρος των θεών. Η θάλασσα δεν σου είναι αρκετή Ποσειδώνα. Όλοι χρειαζόμαστε ένα ζεστό μπάνιο που και που. Μάλιστα, ποιος είναι ο τύπος με τις φωτιές? Ο Ήφαιστος, ο θεός της φωτιάς. Πρέπει οπωσδήποτε να σε ρωτήσω κάτι, Ήφαιστε. Με τις φωτιές που τρως δεν έχεις καούρες? Καθόλου. Λίγη καυτή λάβα και έρχομαι στα ίσια μου. Κάλας ο καιρός. Το Πειραιά συνέφιασε και στην Αθήνα βρέχει. Ποιος είναι ο τροβατούρος? Ο Παντοδύναμος Δίας. Λατρεύω φάνταστε τους κεραυνούς. Με συγχωρείτε. Συστημένο από τη Σπάρτη, βάλτε τσίφρα. Ευχαριστώ, Ερμή. Είναι από τους Σπαρτιάτες. Θέλουν να ρίξω ένα στροπελέκι στους Αθηναίους γιατί όλο τρώγονται μεταξύ τους. Μα κλέβει το ποδήλατό μου. Γύρνα πίσω και ταυροκλέφτη. Πίσω γύρνα. Θα τον πάω. Μη βιάζεις, αδελφούλη. Ξέρεις πως δεν είναι σωστό να παίρνεις πράγματα που δεν σου ανήκουν. Άλλο μου τη χαλάς, Αθηνά. Λοιπόν, ας επιστρέψουμε στη γη. Να μάθουμε την ιστορία του προγόνου μου, του Μακ Πυθαγόρα, προστατευόμενου των θεών. Ο ελληνικός πολιτισμός γέννησε πολλές επιστήμες, όπως τη φιλοσοφία, τη μελέτη της αλήθειας. Η πραγματική ουσία της ύλης προσεγγίζεται με τη μελέτη του τριγώνου. Παρακολουθήστε παρακαλώ. Άρες βάρες κουπουνάρες. Είναι ο Πυθαγόρας, ο διάσημος φιλόσοφος και μαθηματικός. Πρόσεχε! Ένα δωράκι για σένα, Πινελόπη. Ποιος το έκανε αυτό? Σου πάει πολύ, Πινελόπη. Πολύ αστείο, Σοκράτη, για να δούμε αν θα γελάσεις τώρα. Σας κούρασα, τότε Σοκράτη, μπορείς να συνεχίσεις. Γιατί εγώ, Έλα, δείξε μας την εγκέφαλος είσαι, Σοκράτη. Ναι, έλα Σοκράτη, θέλουμε να ακούσουμε τι έχεις να μας πεις. Πες μας όλα όσα ξέρεις. Μα δάσκαλε, ένα πράγμα ξέρω, πως δεν ξέρω τίποτα. Πραγματικά ιδιοφιές. Παιδί μου, είσαι σπουδαίος και πρωτοπόρος στοχαστής. Μάλλον σπουδαίος και πρωτοπόρος τζαμπατζής. Είναι μια θαυμάσια φράση, παιδί μου, και αντάξια όλων των μεγάλων φιλοσόφων μας. Πάντα έπρατε σαν μυαλωμένος άνθρωπος. Ένα άλλο κομμάτι του ελληνικού πολιτισμού είναι η λογοτεχνία. Ο Όμηρος έγραψε ένα επικό έργο, την Οδύσσεια, στην οποία ο ήρωας Οδυσσέας ζει φανταστικές περιπέτειες. Σαν το Σούπερμαν, μικρόφωνο στη θάλασσα. Κάτι τέτοιο. Σε μια ιστορία δένεται στο κατάρτι του πλοίου για να μην τον μαγέψει το τραγούδι των Σιρήνων. Υπέροχη καταιγίδα, Ποσειδώνα, μπράβο. Είστε με, οι Σιρήνες με καλούν. Πρέπει να υπακούσω στο τραγούδι του. Καλά. Εγκαταλείψτε το πλοίο. Ναι!
τρίτο στο κύμα. Ναι, πάρτι στην παραλία, πάμε. Θα συνεχίσω. Αρέσει, τρελαίνομαι. Είμαστε τρεις όμορφες ειρήνες και έχουμε και πλούμιστες ουρές. Είμαστε ωραίες. Εντάξει, κορίτσια. Μ' αρέσουν όλες οι όμορφες ειρήνες. Είναι πέσπα και οι πάπουλες. Πάντα η ίδια ιστορία όταν περνάνε από τις ειρήνες. Μωρέ φάλτσος πουλε, τώρα τις οτοασπίδες σου. Πλούμιστες ουρές. Ελάτε κοντά μου, αχ, τρελά κορίτσια. Μία από τις μεγαλύτερες δημιουργίες των αρχαίων Ελλήνων είναι οι Ολυμπιακοί Αγώνες. Είναι η αρχαία γιορτή αθλητικής αξίας και ικανότητας, όπου οι καλύτεροι αθλητές της χώρας αγωνίζονται για να αναδειχθεί ο καλύτερος, ο νικητής, σε αθλήματα όπως ο δρόμος, οι ρήψεις και τα άλματα. Έπρεπε να το φτιάξουν άλλο. Έγινε άγαλμα. Θέλω να γίνω πέτρινο μικρόφωνο. Το ακόντιο είναι μια δοκιμασία πυγμής, νεύθρου και χάρης. Α, ναι. Ναι. Μακριά το στείλε το σκουπόξυλο. Ποιος θέλει αγριογούρουνο σουβλάκι? Όχου, τι αναπάντεχη εξέλιξη. Το αγριογούρουνο κυνηγά τον ακοντιστή κι αυτός. Αφού φύγει. Κοιτάξτε τον πως τρέχει. Άρη, πάψε να ανακατεύεσαι. Μα δεν έκανα τίποτα. Τίποτα, τότε αυτό δεν θα πονέσει. Θα τεθείς υπό περιορισμό. Θα μείνεις στον Όλυμπο αυτό το διήμερο, κατάλαβες? Μα μπαμπά, εννοώ Δία. Έχω να πάω για bowling με τους φίλους μου, την Έριδα και τον Γκέρι. Μη μου το χαλάς. Μπράβο, Άρη. Δεν με πείθει η συμπεριφορά σου, πρέπει να τιμωρηθείς. Υπήρχε ένα Ολυμπιακό αγώνισμα που ήταν δυσκολότερο και πιο απαιτητικό από όλα τα άλλα. Και πάμε. Τώρα. Γρήγορα! Το μαραθώνιο. Υποθέτω πως θα βρίσκεται αστείο, μου δίνετε πολύ παρεύρα. Θα είναι ο θεός της... Το σημαντικότερο προσόν για το μαραθώνιο είναι η αντοχή. Δεν πρέπει να πιέσεις υπερβολικά τον εαυτό σου στην αρχή του αγώνα, αλλιώς θα μείνεις από δυνάμεις πολύ πριν το νήμα. Εκτός και να έχεις ένα ιδιαίτερα κίνητρο για να συνεχίσεις το τρέξιμο, Ορίστε. Ευχαριστώ. Μα το άθλημα με τις μεγαλύτερες συγκινήσεις ήταν το ποδόσφαιρο. Και αυτό μας το δείχνουν τα αγάλματα των ποδοσφαιρικών ινδαλμάτων της αρχαίας Ελλάδας. Έλληνες ήρωες από κατάλευκο μάρμαρο. Οι μεγαλύτεροι Έλληνες ποδοσφαιριστές. Και το δικό σου άγαλμα θα μπει μια μέρα εδώ. Ωραία, τώρα θα να καταλάβει. Υπάρχουν και αγάλματα γυναικών, οπαδών του σπορ, ως και της αθάνατης Αφροδίτης. Νομίζω πως αυτό αρκεί. Ναι, μια χαρά είναι. Τώρα θα λέει μπάλα. Όχι. Το άγαλμα της Αφροδίτης δεν ήταν το μόνο ελληνικό αριστούργημα που δέχτηκε χτυπήματα. Τουλάχιστον πρόλαβα να βγάλω φωτογραφίες. Η αρχαία Ελλάδα δεν ήταν μόνο επιστήμες, αθλήματα και τέχνες. Οι Αθηναίοι ξόδευαν πολύ χρόνο υπερασπίζοντας την πόλη τους ενάντια στους βίαιους γείτονές τους. Σταμάτα, δεν μπορώ. Οι Σπαρτιάτες αφιερώνονταν στην τέχνη του πολέμου μέχρι τα 31 τους χρόνια και μετά την άραζαν. Πρόσεχε! Μάλιστα. Συγχαρητήρια, Σπαρτιέ. Έγινες 31 χρονών. Ορίστε και η τούρτα σου. Της νιώτης το φως και όλοι να Ένα δώρο για μένα. Δεν ήταν ανάγκη. Ευχαριστώ, παιδιά. Οι Σπαρτιάτες έπρεπε να αντιμετωπίσουν τους Αθηναίους που, έχοντας κουραστεί από τον πόλεμο, τους είχαν προκαλέσει σε ένα ποδοσφαιρικό αγώνα. Πολύ καλά, άντρες. Από εδώ και στο εξής είστε το σπαρτιατικό τάγμα ποδοσφαίρου. Είμαστε ποδοσφαιριστές. Ποιος εγώ? Σπαρτικέ, θέλω να δοκιμάσεις την άμυνά τους τώρα. Έχω αποσυρθεί, Μπράβο. Μάλιστα. Πάει να μας ξεφύγει επάνω του. Λοιπόν, πήραμε την μπάλα. Ναι, αλλά βελτιώστε και λίγο την τεχνική σας, Αχ, Θεούλε μου, το φουκαρά το σπόρτικο. Το κάνανε του λούμι.
Ακόμα και οι μεγάλοι θεοί του Ολύμπου ανυπομονούσαν να πάρουν μέρος στους αγώνες. Είχανε δυνατή ομάδα. Καλύτερος τους παίχτης ήταν ο φτερωτός Αγγελιαφόρος. Ο Ερμής ανίκητος στο ψηλό παιχνίδι φυσικά. Ήξερε να αποφεύγει τις παγίδες, όπως την τρίαινα του Ποσειδώνα. Ρίχτου! Κεφαλιά της σπουδαίο γκολ! Αυτός είναι παιχταράς! Ωραίος. Αυτόγραφο! Πολύ ευχαρίστως. Ορίστε. Φυσικά ο Νάρκισσος ήταν ο πιο δημοφιλής παίκτης στο γυναικείο πληθυσμό. Η μυθική ομάδα των τεράτων, η φοβερή και τρομερή τερατοθίελα, με τον τερατογούρουνο στο κέντρο φυσικά και έναν επιθετικό που δεν έπαιζε ποτέ τις Κυριακές. Δικιά μου είναι! Όχι! Δικιά μου είναι! Είχαν επίσης στις τάξεις τους έναν σπουδαίο γκολκίπερ. Δικιά μου! Τον Κέρβερο, πρώην φύλακα της Χίλης του Άδη. Δικιά σου είναι βλάκα! Στο μελόσκυλο, γιατί την άφησες να πει, Καλύτερα να είχατε καμιά γοργόνα. Το πρωτάθλημα αποδείχθηκε δύσκολη υπόθεση για τον προγονό μου τον Μακ Πιθαγόρα. Οι Έλληνες λάτρευαν τη δημοκρατία, συνεπώς η πλειοψηφία έπαιρνε όλες τις αποφάσεις. Δεν βλέπω τίποτα. Εντάξει, τώρα ποιος πέταξε την μπάλα εκτός του αυτός εκεί, όχι. Για να δούμε τι θα αποφασίσει η πλειοψηφία. Ποιος ακούμπησε την μπάλα τελευταίος, Η δημοκρατία δεν απέδιδε πάντοτε, ειδικά όταν υπήρχαν πολύ οριακές φάσεις. Ας ψηφίσουμε δημοκρατικά. Ποιος είναι με τους θεούς του Ολύμπου? Και με την τερατοθίελα? Δεν υπάρχει τρόπος να βγάλουμε μια άκρη. Χρειάζομαι βοήθεια. Όταν βρήκε τη λύση ο Μακ Πιθαγόρας, συγκάλεσε συνέντευξη τύπου για να την ανακοινώσει. Έμαθα πως ο Μακ θα εισαγγεί ένα ολοκαίνουργιο κανόνα. Εσύ έμαθες τίποτα? Τώρα νομίζω πως καταλαβαίνω ότι είχε στο μυαλό του ο πρόγονός σου, Μακ. Ο διαιτητής θα έχει 2 βοηθούς για να διευθύνει σωστά τον αγώνα. Μία επίδειξη παρακαλώ. Την ετοιμάζω. Ωραία βοηθός. Πολύ ωραία είναι, αλλά εγώ δεν θα άλλαζα την δεσιμπέλ μου για την ωραία Ελένη. Τι πρόβλημα υπάρχει, Will? Λυπάμαι, Μακ. Νομίζω πως ξέχασα το φιλμ σπίτι. Ήταν καλή σκέψη όσο κράτησε. Οι επόπτες γραμμών θα έχουν σημαίακια κόκκινα και κίτρινα για να υποδεικνύουν τις παραβάσεις την ώρα του αγώνα. Άρα δεν μπερδεύουν το διαιτητή ή οποιονδήποτε άλλον. Θα υπάρχουν ειδικά σινιάλα για κάθε παράμετρο του παιχνιδιού. Για παράδειγμα το arout, το corner και το ελεύθερο. Οι αλλαγές θα υποδεικνύονται από τη γραμμή του out. Κάθε βοηθός διαιτητή θα ελέγχει το μισό γήπεδο διατηρώντας μια διαγώνια γραμμή με τον διαιτητή. Ο επόπτης γραμμών θα μένει επίσης στην ευθεία με τον τελευταίο αμυντικό για να κάνει σήμα για offside έτσι. Ένας τέταρτος βοηθός θα ελέγχει τις τεχνικές λεπτομέρειες. Θα ελέγχει τα παπούτσια των παιχτών και θα αντικαθιστά όποιον διαιτητή τραυματιστεί. Αυτός είμαι εγώ, κρατάω ψηλά τα σημαίακια. Όλα αυτά θα τα καταλάβετε στον επόμενο αγώνα, κύριοι. Οι Σπαρτιάτες έφτασαν στο τελικό με τα σκληρά τους μαρκαρίσματα και το επιθετικό τους παιχνίδι. Μα οι αθλητικοί Αθηναίοι είχαν οπαδούς εξίσου φανατικούς. Εντός κορίτσια πάμε το τραγούδι. Έλα! Ελπίζω να είναι καλύτεροι στην μπάλα από ό,τι στο τραγούδι. Τουλάχιστον έχουν ήσυχους οπαδούς. Μάλλον πρέπει να αγαπάνε υπερβολικά την ομάδα τους. Κάθομαι σε λάθος εξέδρα. Οι θεοί είχαν την καλύτερη θέα παρόλο που κάθονταν ψηλά. Τέλεια από τον Όλυμπο! Δείτε σαν Θεός μόνο με 3 και 95. Από εδώ! Έφτασε! Φαίνεται πως αυτός ο αγώνας καλύπτεται πολύ καλά. Έπρεπε να καθίσω με τους δημοσιογράφους. Δεν υπάρχει πολύς χώρος ανάμεσα στους φιλάθλους, μα δεν είμαι σίγουρος πως θα βλέπω καλύτερα από εδώ. Επιτέλους! Μην ξεχνάτε αυτές τις αρχές. Να αλλάζετε σωστά την μπάλα. Θέλω να βλέπω τριγωνάκια. Μάλιστα. Και οι δύο ομάδες προπονήθηκαν πολύ σκληρά. Παίξτε δυναμικά, δεν με νοιάζει αν θα μαρκάρετε χώρο οι παίκτες, μόνο μαρκάρετε δυνατά, καταλαβαίνετε! Καταλάβαμε. Υποτίθεται πως έχουμε υπηρεσία. Άλλη μια φορά λατρεύω τον τροχό της τύχης. Όλα έπρεπε να είναι τέλεια για τον αγώνα. Οι επόπτες γραμμών έλεμψαν τα δίχτυα.
Ενώ οι γλύπτες πρόσθεταν την τελευταία πινελιά στα τέρματα, εντάξει ενός τόσο σπουδαίου γεγονότος, μέχρι που όλα ετοιμάστηκαν για τον μεγάλο τελικό του πρωταθλήματος. Ο Μαξ Πυθάγορας κοιτάει το ρολόι του και... Έξε, Will! Από εδώ, Σταύρο! Είμαι αφύλακτος! Μπορώ να προωθήσω την μπάλα! Πού βρίσκομαι? Α, ναι, κόρνερ. Κόρνερ, μα την μπάλα την έβγαλε ο έρωτας. Νομίζεις, κοντρέλα, εσύ την ακούμπησες τελευταίος, εντάξει? Ποιος την έβγαλε έξω? Ο Χούμους την ακούμπησε τελευταίος. Γι' αυτό έδωσα κόρνερ. Μην ξεχνάς να το δείχνεις κουνώντας το σημειάκι σου. Άντε, ξέρω τι υποδεικνύεις, έτσι. Έχουμε λοιπόν κόρνερ για τους Αθηναίους. Ο αγώνας έχει αρχίσει εντυπωσιακά. Ο έρωτας στο κόρνερ. Όσο κάτι στο κόρνερ και παλιά και γκολ! Οι Αθηναίοι πήραν το προβάδισμα. Ακριβώς, Will, πρέπει να τρέξεις ως τη μεσαία γραμμή για να υποδείξεις τον γκολ. Την έβαψες, Διόνυσε! 3 μέρες φυλακή για το γκολ που έφαγες και 2 για το σπόρτικο που μπήκε στη μέση! Για να δούμε τώρα τους εμπάουτες. Η φτέρνα μου είναι πάντα το αδύνατό μου σημείο! Δεν πειράζει, Αχιλλέα, ο τέταρτος βοηθός θα σε αντικαταστήσει. Κάνε ένα ποδόλετρο να σου περάσει. Υποθέτω πως το βρίσκεις αστείο, Και υποθέτω πως αυτό το βρήκες αστείο. Λοιπόν, πάει μια τιμωρία, εννοώ μια συννεφιά. Με τον βοηθό διαιτητή Αχιλλέα να τραυματίζεται στη φτέρνα, οι Αθηναίοι προηγούνται 1-0. Σουτ στη γωνία, παιδί μου. Έλα εδώ εσύ! Σε πειράζει να το δανειστώ? Ευχαριστώ. Φαίνεται πως ο Σοκράτης δοκιμάζει κατεβασιά. Νομίζω πως ο Χούμης δεν τάφηκε λιγάκι παραπάνω. Ο Σοκράτης σουτάρει και πετυχαίνει με δεύτερη προσπάθεια. Σπουδαίο! Ζήτω, ζήτω. Μπράβο, ωραίο γκολ! Μαμά μου! Τουλάχιστον από εδώ πάνω βλέπω τέλεια όλο το γήπεδο, αν και παρά είναι ψηλά. Ωραία μπάλα, κολοσσέ, μπράβο! Δικιά μου! Σοκράτη, όχι, ο Θεέ μου, συγγνώμη, Γκουλ. Εγώ πονάω. Είναι φάουλ. Σωστή κρίση, Will. Ο επόπτης γραμμών υποδεικνύει ένα φάουλ όταν πιστεύει πως έγινε και μετά ο διαιτητής παίρνει την τελική απόφαση. Εύκολο ήταν. Φέρτε το φορείο! Φαίνεται πως ο αγώνας θα τελειώσει εδώ για τον Σοκράτη. Ορίστε, μη φοβάσαι, μικρέ, θα σε κάνουμε γρήγορα καλά και θα γυρίσεις στο γήπεδο για να... Σταμάτα! Θέλω να ξαναμπω στο παιχνίδι! Θέλω! Τι τρέχει? Ο βομβιτής σου ενεργοποιήθηκε. Ο Will πρέπει να με ειδοποιεί ότι ο παίκτης θέλει να επιστρέψει. Ο διαιτητής σφυρίζει το τέλος του πρώτου ημίχρονου με τους Αθηναίους να προηγούνται με 2 γκολ διαφορά. Τι συναρπαστικό ημίχρονο που ήτανε. Τώρα ακούτε δροσιστικά αναψυκτικά καθώς απολαμβάνετε την ορχήστρα του Οδυσσέα και των Σιρήνων του. Καλή σας διασκέδαση. Πάμε να φύγουμε! Αθήνα και Είναι και πάλι Αθήνα! Είναι και πάλι Αθήνα! Αθήνα! Ωραία! Οι Σπαρτιάτες μπήκαν στο δεύτερο ημίχρονο με πολύ απειλητικές διαθέσεις. Αυτό θα του φέρει δάκρυα στα μάτια. Ο Αθηναίος γκολκίπερ Ευρυπίδης δέχτηκε την μπάλα κατά κέφαλα. Σταθείτε! Αλλαγή! Μάλλον πως είναι και ο Ευρυπίδης. Ακριβώς, ο επόπτης γραμμών θα κρατήσει τη σημαία οριζόντια υποδεικνύοντας την αλλαγή. Κοίτα! Και θα ελέγξει τα παπούτσια του παίκτη. Ο Ευμενίδης τώρα μπαίνει στον αγώνα για τους Αθηναίους. Σχέδιο Β. Πηγαίνω! Δεν θα το κουνούσα ρούπι στη θέση σου. Γιατί? Ας είναι κάτω! Θέλεις να σου δείξω? Σίγουρα αυτό δεν επιτρέπεται. Δοκίμασαν να αφήσουν και τους 2 Αθηναίους τερματοφύλακες κρεμασμένους από τα σοφτάκια τους. Πρώτα τον Ευρυπίδη και μετά τον Επιμενίδη. Φάουλ στον γκολκίπερ. Ευχαριστώ, Will. Ο βοηθός διαιτητή παραμένει στη σημαία του κόρνερ όταν δει κάποιο φάουλ πριν από τον γκολ. Το γκολ ακυρώνεται. Μα ήταν γκολάρα, είσαι τυφλός! Σε τι απόβασε, Will, δεν μετράει. Σκάσε, Δεν βλάκα! είπα κουβέντα. Θέλω 3 γκολ στο τελευταίο 5 λεπτό, κουνηθείτε! Επίθεση, Σπαρτιάτες, θα τα καταφέρουμε. Θα σε βάλω μέσα στα δίχτυα μαζί με την μπάλα, Ευμενίδη. Ωραία παλιά! Ωραία απόκριση, προϋποθέσεις τώρα για την επίθεση. Πάνω του, φάτε τον! Φάτε τον! Φάτε τον την μπάλα! Σήκω πάνω και Η σελίδα του ξαπλωσέ Σοκράτη τον! αφήνει κυριολεκτικά εκτεθειμένη τη Σπαρτιάτικη άμυνα.
Σε τσάκωσα. Σπουδαία κίνηση από τον Σοκράτη, έτοιμος να σκοράρει. Όπ, στο δείτε, φαίνεται πως έγινε θαυμάσια μεταξύ των θεατών. Ο Σοκράτης σκοράρει και κάνει το 3-0. Κοίτα, μου αφιέρωσε τον κόμπι. Μωρό μου, δεν πρέπει να πειράζεις τον κύριο. Κάτσε φρόνημα. Εντάξει, τέλος χρόνου. Ο αγώνας τελειώνει και οι Αθηναίοι κερδίζουν 3-0 με ένα εξαιρετικό χαλτρίκ από τον Σοκράτη. Κάνεις την πάντα, μάγκα! Εσείς δεν κερδίζετε ούτε ένα μαρούλι. Γυρίστε πίσω, θέλω να δείξω την εκτίμησή μου. Σε μένα. Ο Άρης έχει ευκαιρία να βάλει γκολ. Όχι κι εσύ. Θα τους κάνω ένα μάθημα, ειδικά σε αυτό το προπονητή τους τον. Προσοχή! Αν παίζεις βρώμικα, η τύχη δεν πρόκειται ποτέ να σε ευνοήσει. Ώστε οι Αθηναίοι πέτυχαν μια απόλυτα δίκαιη νίκη. Πρόσεχε με, μωρό μου. Όλα εντάξει τώρα, μπορείς να συνεχίσεις. Μάλιστα, αμέσως, αγαπητέ μου. Έχω ένα απίθανο δώρο για σένα, Μικ. Αλήθεια, Μακ. Η στολή του βοηθού διαιτητή. Θα τη δοκιμάσω. Εδώ, Μακ. Μην ανησυχείς. Θα φέρω μαζί μου έναν επόπτη γραμμών. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, ελπίζω να άκουσες προσεκτικά, Μικ, γιατί θα με βοηθήσεις να διαιτητεύσω έναν αγώνα. Είναι το απόγευμα. Λοιπόν, τι θα κάνω? Να ειδοποιείς όταν ένας παίκτης είναι offside, σηκώνοντας τη σημαία ψηλά για να τη δω. Κάπως έτσι, Μακ. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, τι άλλο? Θα υποδεικνύεις ποια ομάδα κερδίζει κόρνερ ή φάουλ, κουνώντας το σημαίακι σου όπως είδες προηγουμένως. Εντάξει. Πολύ καλά. Ακόμη πρέπει να με συμβουλεύεις όταν μια ομάδα θέλει να κάνει αλλαγή, κρατώντας τη σημαία σου οριζόντια και με τα δύο χέρια. Τελειώσαμε τώρα. Γενικά, ο επόπτης γραμμών βοηθάει τον έλεγχο του αγώνα. Αν και στην τελική απόφαση πάντα παίρνει μέρος ο διαιτητής. Μην το ξεχνάς. Εύκολο από το να βάλεις γκολ σε σκοτσέζο γκολκίπερ. Καλύτερα να αποχαιρετήσω. Γεια σου. Γεια. Γύρνα αμέσως πίσω, ηλίθιο μικρόφωνο. Η Ρώμη του Ιουλίου Κέσσαρα, πλούσια, φιλόδοξη, δυνατή, μα βαρετή. Τα λιοντάρια είχαν χάσει πια την αγριότητά τους και δεν τρόμαζαν κανέναν. Και οι μονομάχοι δεν ενθουσίαζαν επίσης κανέναν. Ψάχνοντας νέους τρόπους ψυχαγωγίας για το λαό του, ο αυτοκράτορας ανακάλυψε ένα καινούριο άθλημα που το έπαιζαν οι σκλάβοι και το έλεγαν μπαλόποδο. Ήταν φυσικά το ποδόσφαιρο. Θα μάθετε περισσότερα στην επόμενη περιπέτειά μας που διαδραματίζεται στη Ρώμη. Ελάτε, παιδιά, ας τραγουδήσουμε! Σίγουρα θα ξέρετε ήδη το τραγούδι του καθαρού παιχνιδιού. Κι αν δεν το ξέρετε, τότε να το μάθετε. Now it's time for the fair play song. If you know the tune, then you can sing along. Respect the word of the referee, 'cause he has a voice of authority. Fair play, fair play. Cheating is easy, but never wins the day. Fair play, fair play. It's in the rules of the game. Promote the interests of football. Don't abuse the match official. Treat all players equally and play to win. Accept defeat with dignity. Don't argue with the referee. Reject corruption in our sport. Protect the name of football. Fair play, fair play. Cheating is easy, but never